αχλωροδίσει γιατί είναι πιο ροζ. Όχι. Ελάχιστα, γιατί δεν θέλει. Θα έλεγα. Ελάχιστα, γιατί δεν θέλουμε και πάρα πολύ, επειδή είναι και πολύ ευάλωτο το κρέας του. Μάλιστα. Ρίχνουμε μετά και το λίγο κρεμμύδι. Λίγο χρώμα λοιπόν και μετά βάζουμε. Για να καραμελώσουν τα κρεμμύδια σου, έτσι. Ναι. Εγώ αυτή τη ροδιά τώρα δεν μπορώ να σου εξηγήσω. Μεσημέρι κιόλας. Είναι και τέτοια η ώρα. Είναι και ώρα Εν τω μεταξύ, βεβαίως να πούμε ότι με το που θα τελειώσει ο Θανάσης κάνει τα δικά σου. Με το που θα τελειώσει ο Θανάσης ο Μοσχαράκης Στρογγανόφ, θα κάνουμε την κλήρωση και θα δώσουμε και τα δύο φορά μετά το Μιχαήλ Εσάνη και το Πετρακεφός έτσι το τριήμερο της Πρωτοχρονιάς. Οπότε περιμένετε σε λίγο θα ανακοινώσουμε τα ονόματα. Είμαστε εδώ, αλλάζουν χρώματα και τα κρεμμυδάκια και τα κρεατάκια. Και αυτό που θα προσθέσουμε τώρα είναι μισή κουταλιά συμπυκνωμένο χυμό ντομάτας ή ντοματοπελτέ. Και θα δεις μετά γιατί θα το χρειαστούμε αυτό. Εντάξει. Τόσο λίγο βάζεις, Πολύ λίγο ναι. βάζει. Ίσα-ίσα χρειάζεται. Αυτό είναι ωραία συνταγή γιατί είναι εύκολη, ρε παιδί μου. Την κάνουμε κι εμείς που δεν είμαστε και πολύ. Που μας λες και ακαμάτρες στη μαγειρική. Μας λες και ακαμάτρες. Θα μπει και λίγη κρέμα γάλακτος μετά. Κρέμα γάλακτος τη βάζεις παντά. Κοίτα, όχι πάντα. Γιατί Εδώ τι θέλω. Έτσι όπως χυλώνει τώρα με τα νερά που έχει το κρεμμύδι και το μοσχαράκι, ο πελτές, πολτός, όπως θέλετε πείτε τον. Νομίζω Πολτός. και πάει κρέμα γάλακτος με την ντομάτα, δεν πάει. Ναι, γι' αυτό ακριβώς τη βάλαμε ελάχιστη, για να πάρει ένα ροζέ χρώμα η κρέμα γάλακτος. Μάλιστα. Και δεν μου λες τώρα, λόγω της μαμάς σου και τα λοιπά, έβλεπες κάτι ψήνεται και έτσι. Κοίτα, αρκετό καιρό πριν το είχα κάνει και είχαν την πολύ καλή ιδέα του κάτι ψήνεται να μας ενώσουν να το κάνουμε σαν σε διεθνές στυλ. Ναι. Και βγήκε πολύ ωραίο, γιατί ανακαλύψαμε πως με μερικές χώρες έχουμε και κοινά, με μερικές χώρες έχουμε και μεγάλες διαφορές και είχε γέλιο πολύ. Καταλαβαίνω ότι το ευχαριστήθηκες ιδιαιτέρως, όχι μόνο το γεγονός ότι είσαι νικητής, αλλά γενικά την συμμετοχή. Εγώ βιαζόμουν κιόλας γιατί ήταν πολύ, το μενού μου ήθελε πολύ προεργασία και ήθελα να τα προλάβω όλα και μου έφτασε ο χρόνος στο τσάκ δηλαδή. πλήρες ήταν το μενού σου, δεν ήταν, ήταν υπερπαραγωγή. Και εντυπωσιακό και από το όνομα να ξεκινήσεις μέχρι όπου να φανταστείς. Και η τούρτα. Είσαι καιρό εδώ στην Ελλάδα, είμαι ελληνικής κατοχικής, απλώς γεννήθηκα στη Ρωσία. Ναι. Είμαι εδώ 20 χρόνια. Πολύ. Και πάνω πηγαίνεις στη Ρωσία καθόλου? Έχω να πάω 7 περίπου χρόνια και πολλά. Εντάξει, ευχόμαστε να πας γρήγορα αν θέλεις. Και δεν μου λες, εσύ τώρα είσαι ένας άνθρωπος που θέλει να ασχοληθεί με την μαγειρική πιο έτσι, επαγγελματικά ή... Εννοείται, είμαι τελειόφοιτος τουριστικών επιχειρήσεων εδώ στο Δήμο Αθήνας και μετά αφού τελειώσω αυτές τις σπουδές μου θέλω να ασχοληθώ πιο επαγγελματικά. Μακάρι Θανάση μου. Για να δούμε λοιπόν εδώ. Δεν αλατοπιπερώνεις καθόλου? Λίγο θέλω πιο μετά για να μην μου σκληρύνει το φιλέτο με το αλάτι. Ούτε νεράκι ρίχνεις για να βράσει, το αφήνεις έτσι μόνο με το λάδι? Λοιπόν, ναι, μόνο έτσι. Λόγω έλλειψης χρόνου μπορούμε λίγο να βιαστούμε να μας πεις τι κάνουμε ακριβώς? Ρίχνουμε ελάχιστη κρέμα γάλακτος. Ωραία. Ελάχιστη είναι αυτό? Ελάχιστη, γιατί είναι 200. Άλλα σου λέει, κατάλαβες? Είναι ούτε ένα ποτήρι δεν είναι. Κατάλαβες, ωραία. Και τώρα παίρνει αυτό το ροζ χρώμα. Πολύ ωραίο γίνεται. Και μετά για να γίνει μια ωραία υφή, μια κρέμα, βάζουμε λίγο άσπρο ρου. Άσπρο? Ρου, που είναι βούτυρο με αλεύρι, περασμένο στο τηγάνι και αυτό βοηθάει πιο εύκολα να χυλώσει, για να δέσει μια σέλτσα. Κάτσε, πόσο βούτυρο, πόσο αλεύρι? Κοίτα, το κάνεις ελάχιστο ή το κάνεις μεγάλη ποσότητα για να το έχεις στο σπίτι σου. Για αυτή την ποσότητα που βάλατε εσείς? Για αυτή την ποσότητα εγώ βάζω από το έτοιμο που έχω ήδη κάνει. Εδώ το έχω έτοιμο. Ναι. Και ρίχνω μια κουταλιά της σούπας περίπου. Ριζάκι. Σαν ρύζι είναι όταν είναι... Το βούτυρο με το αλεύρι. Ναι. Πόσο βούτυρο δηλαδή έχετε βάλει εδώ? Κοίτα, εδώ έχω βάλει περίπου 30 γραμμάρια βούτυρο και αλεύρι όσο πάρει για να το κάνουμε μόνοι μας με βούτυρο από συσκευασία και αλευράκι, δεν πειράζει. Να σε ρωτήσω. Απλώς να μην σου αφήσει αλεύρι. Δηλαδή ένα φλιτζάνι του τσαγιού αλεύρι, ας πούμε. Και λιγότερο. Να ρωτήσω εγώ κάτι άλλο. Για κάποιους που δεν τρώνε την κρέμα γάλακτος, το να σβήσεις αφού βάλεις τον πολτό, το να σβήσεις με κόκκινο κρασί μετά? Μπορεί με κόκκινο κρασί να το σβήσεις και δεν θες
ούτε κρέμα γάλακτος μετά, ούτε το αλεύρι με το βούτυρο. Άρα το αφήνεις έτσι. Άρα η εναλλακτική είναι αν δεν βάλεις κρέμα γάλακτος για να μην βαρύνει ή το βούτυρο με το αλεύρι. Να σβήσεις το φιλέτο, εγώ δεν το κόβω. Όχι, ρε, αμέσως εσύ να σβήσεις με μισό ποτηράκι κόκκινο κρασί. Γιατί δεν έχουμε χρόνο να τελειώνει τώρα αυτό. Ναι, αυτό τώρα το μόνο που θέλει είναι μερικά λεπτά για να πήξει. Αυτό είναι που λέγαμε το αλεύρι με το βούτυρο. Το αλεύρι με βούτυρο. Το βερινάκι της νικήτρας θα μας τις πεις, γιατί έχουμε μια αγωνία. Εντάξει, αγάπη μου, τώρα μόλις είναι έτοιμο αυτό εδώ, θα τσισμό, γιατί τώρα και λέγε τις παράλληλα, όσο παίρνει βράση το μοσχάρι. Τις κυρίες έγραφα και λίγο αφαιρετικά. Τώρα βάζουμε αλάτι και πιπέρι στο τέλος. Στο τέλος. Για να έχεις μυρωδιές. Γιατί έχει σκοπό να το κάνεις. Και μπορούμε να το φάμε ή με συνοδευτικό, είτε απλό μόνο του στο φούρνο με τυρί. Ένα χειροκρότημα για το Θανάση μας. Μπράβο. Πάρα πολύ. Ήταν ό,τι έπρεπε. Γρήγορο, έτσι, απολαυστικό κτλ. Τι είναι αυτά. Και σας έφερα ένα μικρό δώρο για εσένα και τους συνεργάτες σας, ρώσικες σοκολάτες. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πολύ χρήσιμο το δώρο. Τέλεια. Εντάξει, θα πω τις νικήτριες τώρα, γιατί είναι νικήτριες. Εδώ είμαστε. Λοιπόν, θέλω να σας πω ότι η κυρία Κυριακή Λαμπροπούλου, εσείς είστε η νικήτρια που έχει κερδίσει τις 3 μέρες το ίδιο της Λακωνίας στο Πέτρο. Μπράβο, να περάσετε καλά. Θα περάσετε υπέροχα. Μπράβο, εσείς είστε λοιπόν η κυρία Λαμπροπούλου Κυριακή. Και τώρα, την θαλασσή τουαλέτα του Μιχάλη Ασλάνη παίρνει η κυρία Δέσποινα Θωμαδάκη από το Ηράκλειο Κρήτης. Θεά θα γίνει, κούκλα. Και την μπλε τουαλέτα η κυρία Μαρία Σαριδάκη από την Αθήνα. Εντάξει, πραγματικά ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μπράβο, καλοφόρετα. Γρήγορα και Θεούς δίνοντος και καιρού επιτρέποντος θα λέμε και αύριο στη 1 και 4. Ταν, πολλά φιλιά σε όλους, μείνετε στον Α, τα λέμε αύριο.